Είμαστε σε μια πολυκατοικία που έχει υγρασίες εδώ τείχος, μέχρι εδώ, εδώ και είμαστε στον πρώτο όροφο και στάζει και νερά κάτω στην πιλωτή. Αυτά είναι τα νεράκια που στάζουν. Στάζει από κάτω από τα βάνα. Υπάρχουν δύο προσεγγίσεις. Ή θα ξεκινήσουμε να σπάμε. Να δούμε αρχικά μήπως είναι η βαλβίδα. Μετά να συνεχίσουμε. Ίσως δεν είναι τα υδραυλικά. Και τελικά, αφού έχουμε κάνει όλη τη ζημιά, να σταματήσουμε και να το δούμε με διαφορετικό τρόπο. Η λύση τελικά είναι αλλού. Το νερό έρχεται από τέρμα πάνω από την ταράτσα και η πολυκατοικία είναι 5όροφη. Επομένως δεν έχει νόημα να ξεκινήσουμε να σπάμε και να ανεβαίνουμε, γιατί τελικά θα σπάσουμε τα πάντα. Ελάτε μαζί μου να δούμε ποιο είναι το πρόβλημα.